Έχουμε κοντά μας την Αγγελική τη Φανάκη, που είναι από τον Ερυθρό Σταυρό. Είναι επικεφαλής επιχειρήσεων και έχει μια πιο σφαιρική εικόνα της κατάστασης. Άκουγα ότι δεν υπάρχουν φάρμακα. Άκουγα ότι έχουν ανέβει οικογένειες, και μπορείτε να μεταφράσετε αν θέλετε, οικογένειες στην Ιδωμένη πάνω, και δεν έχουν πάνες, δεν έχουν ένα μπουκάλι γάλα, δεν μπορούν να πλύνουν τα μωρά, τα οποία έχουν όλα συγκαεί. Πώς είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή από πλευράς φροντίδας των προσφύγων? Καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε που μας καλέσατε ως Ελληνικό Ερυθρό Σταυρό, γιατί επιβεβαιώνω τη δυσκολία της κατάστασης. Μόνο στα Διαβατά, που είναι το επίσημο hot spot, το 40% των επωφελούμενων εκεί είναι παιδιά. Γι' αυτό έχουν αυξηθεί τόσο πολύ και ανάγκες και σε φαρμακευτικό υλικό και σε πάνες και σε είδη που άπτονται κυρίως χρήσης σε οικογένειες. Το 40% είναι παιδιά. Ναι. Τα κλιμάκια μας και οι συντονιστές μας που έχουμε στο πεδίο μέσω του τμήματός μας στη Θεσσαλονίκη είναι πραγματικά 24/7 στα Διαβατά, στην Ιδωμένη, προσπαθούν Κοζάνη, Φλόρινα, ακόμα δηλαδή και Δυτική Μακεδονία, όπου έχει εξαπλωθεί το προσφυγικό φαινόμενο. Οι ανάγκες είναι πραγματικά τεράστιες. Έχουμε δώσει βαρύτητα τόσο σε υπηρεσίες υγείας, όπου είμαστε και επικεφαλής μέσα στα Διαβατά, σε διανομές, αλλά ξέρετε, ο αριθμός και το απρόβλεπτο είναι τα στοιχεία που έχουν διαλύσει αυτή την κρίση και συνεπώς και όποια επιχείρηση προσπαθείς να κάνεις. Να σας ρωτήσω κάτι. Επειδή είστε αρκετά χρόνια στον Ερυθρό Σταυρό, γι' αυτό προφανώς είστε και επικεφαλής. Πόσα χρόνια εργάζεστε? 9. 9 ολόκληρα χρόνια. Υπήρχαν στιγμές που εσείς ως άνθρωπος, παρά τα όσα έχετε δει τόσο καιρό, στιγμή που λυγίσατε, στιγμή που έτσι συγκινηθήκατε πολύ, φτάσατε σε απόγνωση, υπάρχει κάτι που θυμάστε που να έγινε πρόσφατα? Και πρόσφατα μπορώ να σας πω. Και μάλιστα ήταν ευχάριστο όταν ήμασταν στην Ιδωμένη, όπου ήταν μέσα στην κλινική μας γυναίκα η οποία γέννησε. Και πραγματικά μέσα στην όλη... Ποια κλινική σας? Έχουμε κινητή μονάδα. Έχετε κινητή μονάδα, ναι. Και γέννησε εκεί η γυναίκα. Είχατε με ευτήρα γυναικολόγο ή με ευτήρα γυναικολόγο? Όχι, με ευτήρας γυναικολόγος. Η κινητή μονάδα έχει τα απαραίτητα? Τα απαραίτητα δηλαδή, έχει, είναι μέσω κλιμακίου. Υπέρηχο, έχει τα πάντα? Έχει τα πάντα όσο αφορά στην επιτόπια του πεδίου εξοπλισμό βάσει των διεθνών προτύπων που έχει ο Διεθνής Ερυθρός Σταυρός. Γέννησε λοιπόν μια γυναίκα. Και δεν είναι η μοναδική φορά. Είναι το πρώτο μωρό που γεννήθηκε? Όχι. Έχουν γεννηθεί πολλά μωρά στις κλινικές μας και στη Σάμο και στη Χίο. Τώρα αυτές τις μέρες? Όχι, κατά τη διάρκεια όλης της κρίσης. Απλά το τελευταίο ήταν στην Ιδωμένη. Και δυσάρεστα. Όπως όταν ξεκίνησε το φαινόμενο και ήμουνα στη Μόρια, είδα ένα 7χρονο αγοράκι στην ηλικία του γιού μου να έχει δυσμορφία όταν κάναμε διανομή υλικού, το οποίο ήρθε και μας αγκάλιαζε, μας μιλούσε, μας έπιανε. Τι δυσμορφία είχε δηλαδή? Στο κεφάλι. Ήτανε τετράγωνο το κεφάλι του. Παρ' όλα αυτά ήταν ένα κανονικό παιδί. Γιατί υπάρχουν όλες αυτές οι δυσμορφίες στους ανθρώπους που έρχονται από το Αφγανιστάν περισσότερο? Μας είπανε κυρίως όντως ότι διότι έχουν κάποιες αιμομιξίες και κάποιες φυλές τους ιδιαίτερη σχέση, οπότε δυστυχώς αναπαράγονται κάποια τέτοια φαινόμενα. Μάλιστα. Αυτό πραγματικά με διάλυσε τότε. Άλλες περιπτώσεις είναι να προσπαθούμε να κάνουμε ψυχοκοινωνική σε άνθρωπο ο οποίος έχει βγει στη Σάμο. Ειδικότερα πριν 1,5 μήνα, θυμάστε, στη Σάμο ήταν κατά συρροή τα ναυάγια. Ήταν ο μοναδικός που σώθηκε από το ναυάγιο στα 50 άτομα που είχαν χαθεί και είχε χάσει η γυναίκα και τα 3 του παιδιά. Άρα το σημαντικό εδώ στις περιπτώσεις που φιλοξενούμε στο στούντιο, πείτε το. Είναι αυτό που σας είπα, ότι είναι τουλάχιστον μαζί. Είναι τουλάχιστον η οικογένεια μαζί. Πριν ξεκινήσει η εκπομπή, έτσι που μιλάγαμε λίγο, μου έλεγε η κυρία Φανάκη
ότι τουλάχιστον εδώ η οικογένεια είναι μαζί. Είναι ο πατέρας, η μητέρα, τα παιδιά. Έχει συναντήσει πάρα πολλές οικογένειες που έχουν φύγει στη μέση της διαδρομής. Ένας από τους δυο, έχουν χάσει παιδιά, που εκεί είναι το μεγαλύτερο δράμα, γιατί όλοι μας έχουμε οικογένεια. Σκεφτούμε ότι μπορούμε να τα αντέξουμε όλα. Όλα μπορούμε να τα αντέξουμε, εκτός από το να χάσουμε τον άνθρωπό μας, να χάσουμε ένα κομμάτι της οικογένειάς μας. Καλή δύναμη.